Το μπαλόνι σουβλάκι. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένα μπαλόνι, ένα ξυλάκι από σουβλάκι και λίγο λάδι. Παίρνουμε το μπαλόνι μας, το φουσκώνουμε και παίρνουμε το ξυλάκι και το βουτάμε σε λίγο λάδι. Το τρυπάμε. Βλέπουμε ότι δεν σκάει. Το τρυπάμε στα σημεία που δεν είναι τόσο τεντωμένο το τρυπάμε στα σημεία που δεν είναι τεντωμένο το μπαλόνι, όπως εκεί που το δένουμε και στην αντίθετη πλευρά. Ναι. Το τρυπήσαμε. Αυτό είναι το μπαλόνι σουβλάκι.